Γεια σας του κούθκια μου, εγώ είμαι του Κίτσα Γιος Αναστασία, τούτον είναι το κανάλι μου του Κίτσας Κροσέ και εδώ με βλέπετε με να είμαι σε ένα καφέ που τις 2:30-3 το απόγευμα μέχρι αργά και έπλεξα μισή καρδούλα μόνη μου, επέρασα καταπληκτικά. Εννοείται ότι έβαλα σας το λίγο στο γλίωρο. Ήταν μια μέρα πολλά περίεργη για μένα, αλλά πραγματικά πάρα πολλά ωραία. Έκανα πράγματα που δεν είχα ξανακάμει στη ζωή μου. Άρεσε μου και το vibe του καφέ τζαμέ, οπότε παίζει να σας κάνω κι άλλα βίντεο που τζαμέ. Συγγνώμη. Ναι. Μα δείτε, με τα προσήλωση. Φανελούδα καταπληκτική. Αλόχα. Είναι η αλυσίδα μου 51 αλυσίδες και 50 αριχτά. Και όταν το πράγμα πρέπει να κάνω 25 φορές. Και μετά άλλες 25 με 25 αριχτά μόνο, για να βγει η καρδούλα που σας έχω δείξει σε άλλο βίντεο. Σχεδόν τελειώσε η πρώτη μας σειρά. Πάντα η πρώτη σειρά είναι η πιο δύσκολη, να το ξέρετε. Και να προσπαθείτε να βγάλετε το μαλλί από το κέντρο του κουβαριού. Είναι πιο εύκολο σας να βγάλετε μαλλί ύστερα. Κολπούθηκε όμορφα. Αλυσίδα, γύρισα και ξεκίνησα που τον πρώτο πόντο κάτω να πλέκω. Να αφήνουμε κενό. Ξεκινήσαμε την τρίτη σειρά. Και πάει λέγοντας. Το βίντεο ήταν στα 6 λεπτά και κάμα σας το λίγο πιο γλυόρα και πήγε στα 5. Ελπίζω να σας αρέσκουν τέτοια είδους βίντεο. Αν σας αρέσουν όντως, κάνετε ένα like, hype, subscribe, καμπανάκια. Αφήστε μου και ένα σχόλιο κάτω στα σχόλια. Πεςτε μου τη γνώμη σας. Γεια σας του κούθκια μου φιλούθκια.